Ανέβετε δεξιά πάνω στο βουνό είναι ένα σπίτι. Θα το δείτε ένα μικρό σπιτάκι. Το οποίο μπορεί να βρείτε και ανθρώπους οι χάμου να πάνε για τον Άγιο. Δεν έχουν ξεκινήσει. Χθες το βράδυ είχαν φως επάνω. Ήταν. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Θα το βρούμε από εδώ, ναι. Είναι το μονοπάτι όλο ευθεία. Φαίνεται. Ωραία. Αυτή ήταν ευσεβής χριστιανή και σε αυτήν οφείλεται το όνομα του Αγίου. Η παράδοση λέει ότι ο μικρός συνήθιζε να τη φωνάζει μάμα. Κατά την εφηβική του ηλικία ο μάμας συνελήφθη από ειδωλολάτρες που τον υπέβαλαν σε βασανιστήρια. Αυτό είναι η κούκλα, πρέπει να την προσέχει. Και αν τον φοβάσαι τον γκρεμό, έλα από το μονοπάτι. Δεν έγραψα προηγουμένως ότι οι πρώτοι πιασμένοι από την αρρώστια των δυτών γινόταν στο Δοκό. Μερικούς τους φέρναν στο λιμάνι της Ύδρας και τους κάναν οξυγόνο στη θάλασσα. Σε άλλο κεφάλαιο θα γράψω αρκετά για την τύχη τους. Δεν χαίρεσαι όξο στα λουτρά, γάμο πιο τιμημένο, ούτε και φήμη παρά μόνο αν κάνεις φωνικό. Ούτε έπαινο αν δεν αρνηθείς χρέος που έχεις φαγωμένο, ούτε χωρίς ξεπλάνεμα έρωτα αληθινό. Ούτε και γέλιο αν δεν γευτείς καμιά γερή γροθιά, ούτε ευτυχία πιο τρανή από του συγχωριασμένου. Ούτε μαντάτο αληθινό παρά από την ψευτιά, ούτε και ορμήνια γνωστική άλλη από το ερωτευμένο. Μίλια μου μες στον έγκρεμο, άιτες καλέ, τα μήλα φορτωμένη, τα μήλα σου λίμα την Παναγιά, τα μήλα σου λυδίζομαι, τα μήλα σου λυδίζομαι. Άιτες καλέ, μα το γκρεμό φοβούμαι. Κι αν το φόβασε, μα την Παναγιά, κι αν το φόβασε το γκρεμό, κι αν το φόβασε το γκρεμό. Άιτες καλέ, έλα το μονοπάτι. Που δεν βρίσκεται μάτι, και να μην μάθει τη Παναγιά. Λες που δεν μάθουμε να πάμε
εκεί που είναι τα κλαριά τα Αγία. Μια ώρα κάνα τέταρτο από μένα. Perché tutte le mie peregrinazioni, tutti i miei viaggi sono in fondo soltanto una fuga, non certo la fuga di chi vive in una grande città e di un giramondo, non la fuga da se stessi, la fuga perente del proprio il verso, l'esterno, ma l'opposto, un tentativo di fuga da questo tempo di tecnica e di denaro, di guerra e di abilità di ricchezza. Οι μύθοι των αυτοχθόνων γύρω από τη δημιουργία μιλάνε για θρυλικά τοτεμικά πλάσματα που περιπλανιόνταν στην εποχή των ονείρων σε ολόκληρη την Ήπειρο και ονόμαζαν με το τραγούδι τους κάθε τι που συναντούσαν στο διάβα τους. Πουλιά, ζώα, φυτά, βράχια, γούρνες. Και έτσι τραγουδώντας δημιουργούσαν τον κόσμο. Ολόκληρη η Ήπειρος είναι γεμάτη με ιερά μονοπάτια που έχουν τραγουδηθεί από τον πρόγονο του κάθε τοτέμ. Είναι τα ίχνη των ονείρων που παρέμειναν στη γη σαν δρόμοι επικοινωνίας μεταξύ των απομακρυσμένων φυλών. Ο άνθρωπος που έφευγε για περιπλάνηση έκανε ένα τελετουργικό ταξίδι. Βάδιζε πάνω στα χνάρια του, χνάρια του προγόνου του. Οι αυτόχθονες δεν μπορούν να πιστέψουν πως υπάρχει χώρα αν δεν τη δουν και δεν την τραγουδήσουν, όπως ακριβώς στην εποχή των ονείρων. Οι μητέρες λένε στα παιδιά τους ιστορίες, κάνοντας πάνω στην άμμο σχέδια για να εικονογραφήσουν τις περιπλανήσεις των ηρώων κατά την εποχή των ονείρων, χαράζοντας τα ίχνη των προγόνων. Έτσι μαθαίνουν τα μικρά παιδιά να προσανατολίζονται στη γη τους. Οι πραγματικές ζωγραφιές όμως φτιάχνονται σε μυστικές τελετές που μπορούν να δουν μόνο οι μοιημένοι. Τα τραγούδια είναι ο χάρτης ολόκληρης της Υπήρου και οι ζωγραφιές που βλέπεις, τα ιερά όνειρα, περιζήτητα έργα τέχνης τώρα πια που φτιάχνονται για τα μάτια των δυτικών. Οι αυτόχθονες ήταν ένας λαός που βάδιζε ανάλαφρα πάνω στη γη και όσο πιο λίγο έπαιρνε από αυτή, τόσο πιο λίγο είχε να δώσει σαν αντάλλαγμα. Όταν ήθελαν να ευχαριστήσουν τη γη για τα δώρα της, της άφηναν το δικό τους αίμα να ραντίσει το χώμα. Όλοι οι νομαδικοί λαοί αντιμετωπίζουν τον κόσμο ως τέλειο, σε αντίθεση με εμάς τους στατικούς και κινητοποιημένους που πασχίζουμε συνεχώς να τον αλλάξουμε. Ο παπάς, ο παπάς, εκεί παπάς, ο παπάς. Έλα, μας τραβάει. Γιώργος Μουζάκης, Αλέκος Ακελάριος, Χρήστος και Γιώργος Γιαννακόπουλος στο μονοπάτι. Τραγουδάει η Μαρή Κανίνου. Ταβέρνα του Τζίμι του Χοντρού. Στο ξέφωτο, όχι στην άκρη. Ο Μάρτιν Χάιντεγκερ συνέδεσε την έννοια του τόπου με το μονοπάτι και το ξέφωτο. Το 1950 δημοσίευσε μία συλλογή δοκιμίων και ομιλιών με τον τίτλο Cosweg
σαν να λέμε μονοπάτια που δεν οδηγούν πουθενά. Πρόκειται για μια στοχαστική διαδρομή στους δρόμους του δάσους. Στα μονοπάτια που άλλοτε σταματούν και χάνονται ξαφνικά και άλλοτε διασταυρώνονται σε άλλα μονοπάτια. Ο Χάιντεγκερ εστιάζει στην ενότητα σκέψης και ποίησης, στο ξέφωτο του δάσους, στο οποίο τα μονοπάτια οδηγούν, χωρίς ωστόσο να φτάνουν ποτέ σε αυτό. Αχ, αν είναι να έρθεις, έλα, για δεν έρχεσαι. Αχ, αν είναι να έρθεις, έλα, για δεν έρχεσαι. Για δεν έρχεσαι. Ωχ, εμέναν οι δίκοι μου με βαρέθηκαν. Αχ, ωχ, εμέναν οι δίκοι μου με βαρέθηκαν. Με βαρέθηκαν. Καλημέρα. Καλημέρα. Στράτες και μονοπάτια να μην τα βαρεθείς, μωρέ, να μην τα βαρεθείς. Όμως οι ξυλοκόποι ξέρουν καλά τα μονοπάτια και το ταξίδι τους μες στο δάσος είναι ένα ταξίδι στο εσωτερικό της αλήθειας, μια διαδρομή που οδηγεί στο ξέφωτο και όχι στην άκρη, γιατί η άκρη του δάσους δεν υπάρχει. Το κογλίφι καταστρέφουν. Η μουσική των σκλάβων, βα πενσιέρο, μας αρμόζει πλέον, γιατί η γλυκιά μας πατρίδα παραδίδεται σε απαράδεκτο ζυγό υποταγής και δουλείας στους σούνους και στους διεθνείς χρηματοπιστωτικούς οίκους. Στις 12 Μαρτίου ο Σίλβιο Μπερλουσκόνι κλήθηκε να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα. Η Ιταλία γιόρταζε τα 150 χρόνια από την ίδρυσή της και με αυτή την ευκαιρία στην Όπερα της Ρώμης δόθηκε μια παράσταση όπερας, της πιο συμβολικής αυτής της ενοποίησης, Ναμπούκο, του Τζουζέπε Βέρντι, υπό τη διεύθυνση του Ρικάρντο Μούτι. Το έργο Ναμπούκο του Βέρντι είναι ένα έργο τόσο μουσικό όσο και πολιτικό. Αφορά την ιστορία της σκλαβιάς των Εβραίων στη Βαβυλώνα και η περίφημη άρια «Βα πενσιέρο» τραγουδιέται από τους καταπιεσμένους σκλάβους. Thank you.